Έφτασε η ώρα. Έφτασε η ώρα για το ανέκδοτο της ημέρας. Έφτασε η ώρα για το ανέκδοτο της ημέρας. Ο παπάς τα είχε με την γυναίκα του καντιλανάφτη. Το έχει μάθει ο καντιλανάφτης, τα έχει πάρει στην κράνα, έχει τρελαθεί πάρα πολύ και κλέβει το λάδι από την εκκλησία. Κλέβει το λάδι από τα καντήλια. Πηγαίνει τσίκι τσίκι, κλακ, κλακ, και το κλέβει το λαδάκι. Μια μέρα είναι ο παπάς πάνω στον άμβονα και τον παίρνει χαμπάρι από κάτω που κλέβει το λάδι. Του λέει. Δεν ακούς ρε που σου μιλάω. Τίποτα άλλο. Δεν μιλάει κάτω. Γιατί κλέβεις το λάδι ρε. Λέμε ρε δεν ακούς ρε. Γιατί κλέβεις το λάδι. Γιατί κλέβεις το λάδι. Τίποτα εκείνος. Κατεβαίνει κάτω ο παπάς του λέει να δεν ακούς που σου φωνάζω από πάνω. Τι φωνάζει, δεν ακούω, εδώ κάτω δεν ακούγεται τίποτα. Περίμενε. Θα ανέβω εγώ μία του λέει να σου φωνάξω για να δεις. Εντάξει, εντάξει. Ανεβαίνει πάνω ο καντιλανάφτης. Πάτερ του λέει. Γιατί του λέει τη γυναίκα μου. Γιατί τη γυναίκα μου. Γιατί έχεις δίκιο του λέει από κάτω πάτερ. Δεν ακούγεται τίποτα. Κάθε πρωί 9 με 12 ακούτε Κάκο στον Just 93. Just 93.